Κυρίες και κύριοι, μεσιανισμός λοιπόν το ερώτημά μας και ξεκινάμε την θεματολογία της εκπομπής μας. Μεσιανισμός, εποχή κρίσεων, στην εποχή του υδροχώου, αλήθειες και ψέματα. Ο μεσιανισμός βέβαια είναι ένας άξονας που περιστρέφονται οι θρησκείες, οι ψέχτες, οι αιρέσεις, τα δόγματα και οι δοξασίες. Και από την άλλη όλα καταγράφουν, η νέα εποχή καταγράφει την έλευση του Αντιχριστού. Θα είναι ένας χαρισματούχος υπεράνθρωπος, θα είναι προφήτης, θα είναι θαυματοποιός ή θα είναι ο Αντίχριστος των γραφών. Πατέρα Μάξιμε, επειδή έχετε και με το βιβλίο σας, ο Αντίχριστος ήλθε. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο που βγήκε το 2006 και αναφέρει μέσα όλα τα στοιχεία. Έτσι πάλι υπάρχουν μέσα στο πρώτο βιβλίο, υπάρχουν μέσα 1020 παραπομπές μέσα από την Αγιογραφή και τους Αγίους Πατέρες. Δεν είναι λόγια δικά μου. Και λοιπόν μέσα αναφέρεται σαφέστατα, έτσι μέσα από τους πατέρες και την Αγία Γραφή, ότι ο Αντίχριστος είναι συγκεκριμένο πρόσωπο, κατάγεται από τη φυλή του Δαν, Εβραίος δηλαδή στην καταγωγή, ο οποίος σε ηλικία 30 περίπου ετών, ως 30 ετών. Αυτό αναφέρεται στις γραφές, λέτε, και σε προφητείες. Βεβαίως, αμέτρητες. Και είναι καταγεγραμμένες μέσα στο βιβλίο. Έτσι και μέσα στους Αγίους Πατέρες. Ότι σε ηλικία περίπου στα έσκατα χρόνια, έτσι 7 χρόνια πριν το τέλος του κόσμου, είναι σαφέστατα αυτά, 7 χρόνια πριν το τέλος του κόσμου θα κάνει τη δημόσια εμφάνισή του ο Αντίχριστος. Περίπου 7 χρόνια. Θα είναι λοιπόν από τη φυλή του Δαν, Εβραίος στην καταγωγή, και θα είναι πάρα πολύ ελκυστικός ακριβώς για να μπορεί να ελκύει τον κόσμο και να τον πιστέψει. Ταυτόχρονα θα δώσει λύσεις στα ήδη υπάρχοντα προβλήματα σε όλη αυτή την κρίση την οποία έχει δημιουργηθεί παγκόσμια. Γι' αυτό ακριβώς και δημιουργείται όλη αυτή η παγκόσμια οικονομική κρίση και όχι μόνο κρίση αξιών, απαξίες σε όλα τα πράγματα κλπ. Ώστε να έρθει ο Αντίχριστος, όταν θα έρθει μάλλον μέσα στο 2012 προς 2013, να βρει κατάλληλο έδαφος και υποδομή και να αρχίσει να προσφέρει λύσεις παγκόσμια. Για να τον πιστέψει, να τον αγαπήσει ο κόσμος, να τον συμπαθήσει, έτσι και στη συνέχεια, αφού χρηστεί παγκόσμιος κυβερνήτης, βασιλεύς και Θεός, στον ναό του Σολομώντα, τον οποίο θα φτιάξει ο ίδιος μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, το 2014 τέλη μέχρι 2015, θα βασιλεύσει όπως δεν είναι. Αλλά όλα αυτά, Πάτερ, ξέρετε, ακούγονται λίγο οι εσχατολογικές, όλες αυτές. Τι να κάνω εγώ τα λέω, η γραφή τα λέει. Μήπως τελικά εσπείρετε τον πανικό και το φόβο αυτό είναι ένα επιχείρημα το οποίο το ακούω πολλά χρόνια, έτσι, και από κληρικούς και από μοναχούς και από λαϊκούς και από θεολόγους και από τους πάντες. Εάν εγώ, ο Πατήρ Μάξιμος, ο οποίος επαναλαμβάνω τα λόγια της Αγίας Γραφής, του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και των Αγίων Πατέρων, εσπείρω τον φόβο και τον τρόμο και οτιδήποτε άλλο κλπ., τότε οι πρώτοι ενσπείραντες τον φόβο είναι οι Άγιοι μας. Σας έχουν διώξει οι αρχιερείς πάλι εκεί πάμε. Σας ξαναλέω, από την Εκκλησία. Ακούστε την απάντηση. Παρακαλώ, ακούω. Αφού με ρωτάτε λοιπόν, ακούστε την απάντηση. Και υπάρχουν και τα έγγραφα μέσα στο βιβλίο. Όποιος ολιγοπιστεί, όποιος δεν πιστεύει, στο τέλος υπάρχουν τα έγγραφα τα οποία όλα μέσα είναι αναλυτικά τι ακριβώς έχει γίνει. Το 2006. Γιατί σας έχει κατηγορήσει λοιπόν η Εκκλησία? Αυτό σας εξηγώ. Το 2006 λοιπόν, όταν βγήκε το βιβλίο, το έστειλα σε όλους τους αρχιερείς. Υπάρχουν απαντήσεις των αρχιερέων στο πίσω μέρος του βιβλίου που λένε τη γνώμη τους για το βιβλίο και περισσότεροι δίνουν θερμά συγχαρητήρια. Μπορείτε να το δείτε στο τέλος του βιβλίου, τις συγχαρητήρια επιστολές. Στη συνέχεια κάνω εγώ ο ίδιος γράμμα στην Ιερά Σύνοδο και τους παρακαλάω να διαβάσουν το βιβλίο η αρμόδια επιτροπή και να ασχοληθεί. Επειδή έχει περάσει ένας χρόνος και δεν είχαν μιλήσει, έτσι, και επειδή θέλω να τους θέσω πρώτων ευθυνών τους. Ποιο είναι το μήνυμα, Πάτερ, ποιο είναι το μήνυμα που εσείς εκπέμπετε, σήμα κινδύνου? Με πάτε σε άλλο θέμα τώρα. Μετά. Έτσι λοιπόν, μετά από ένα χρόνο η Ιερά Σύνοδος βγαίνει λιτά με ένα δελτίο τύπου, το μοναδικό που έχει βγει από τότε, από το 2007 μέχρι και σήμερα, και λέει απλά και λιτά, χωρίς να αποδεικνύει τίποτα ότι το βιβλίο του πατρός Μαξίμου γέμει κακοδοξιών. Ποιες είναι αυτές οι κακοδοξίες? Δεν ανέφερε ποτέ. Παρόλο που δεν μίλησε για κακοδοξίες. Λοιπόν, αυτό είναι το μόνο που έχει πει η Σύνοδος. Και στη συνέχεια εγώ επί 4 χρόνια στέλνω επιστολές στην Άδεια και λέω πείτε μου ποιες είναι οι κακοδοξίες. Αν δεν μπορείτε να τις αναιρέσετε, δεν έχετε τη δύναμη να τις αναιρέσετε, γιατί όλα στηρίζονται μέσα στην Αγία Γραφή στο βιβλίο, πείτε τουλάχιστον επιγραμματικά. Αλλά ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλοί προφήτες. Αυτό τελειώνω. Αυτό λοιπόν. Παρακαλώ να μιλήσουν και. Ναι, δεν πρέπει να μάθουμε και να μάθουν τηλεθέτες ποια είναι η Ιερά Σύνοδος. Αυτό λοιπόν είπε η Ιερά Σύνοδος. Και έκτοτε δεν έχει απαντήσει ποτέ. Και τα έγγραφα υπάρχουν μέσα στα βιβλία. Αυτό είναι. Ούτε για αιρεσιάρχη με είπε, ούτε επιτίμια έχει βάλει, ούτε τίποτα άλλο. Αυτό το βιβλίο περιέχει κακοδοξίες, τίποτα άλλο. Ποιες είναι οι κακοδοξίες και με τις αναιρέσεις δεν τις έκανε ποτέ, δεν το έκανε ποτέ μέχρι και σήμερα. Και το λέω δημόσια και να βγει αυτή τη στιγμή όποιος έχει διαφορετική άποψη και έχει κάποια άλλα στοιχεία να τα πει δημόσια. Και από την
Ιερά Σύνοδο και από τους αρχιερείς κλπ. Δεν υπάρχει τίποτα. Γραφές, κύριε Κάντε μου τώρα Ιακώπουλε, οτιδήποτε άλλο ερώτημα. επειδή ερευνάτε τα σγραφάς και είστε ένας πρικισμένος άνθρωπος, έχετε αυτοσυνειδησία στο έπακρον, έχετε αποκτήσει εσωτερική ηρεμία, διαλογίζεστε, συγγράφετε. Ήθελα να μου πείτε αλήθεια, ποια είναι η δική σας καθαρτήριος γραμμή για να φτάσει ο άνθρωπος και να διαλογιστεί και να σκεφτεί από πού έρχεται και πού πηγαίνει και πού θα καταλήξει. Ποια είναι αυτή δηλαδή η διεξοδική που δίνεται γραμμή για τον άνθρωπο, για τον σύγχρονο άνθρωπο? Καταρχήν πρέπει να έχει την ικανότητα να παραμένει σε μια ηρεμία μακριά από την τύρβη αυτού του κόσμου και να αρχίζει να στρέφεται προς τα έσω για να αναδυθούν οι τεράστιες δυνάμεις τις οποίες έχει ο άνθρωπος μέσα. Μέσω του διαλογισμού βεβαίως. Και μέσω του διαλογισμού και μέσω της επαφής με ολόκληρο το σύμπαν. Γιατί ο άνθρωπος έχει αποξενωθεί από το σύμπαν και έχει βάλει τον εαυτό του και το σύμπαν στην ίδια ζυγαριά και δεν είναι δυνατόν. Εσείς τελικά πιστεύετε, επειδή ερευνάτε τα σγραφάς, πιστεύετε στην ύπαρξη δαιμονίων, εωσφόρων, Λούσιφερ? Στο πρώτο επίπεδο ο άνθρωπος εμφανίζεται να έχει έντονη την αντίληψη του καλού και του κακού. Ναι, θέλω να μου πείτε αν τελικά δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Όχι, θα σας να κάνω μια διευκρίνηση. Εάν πιστεύετε λοιπόν στην ύπαρξη δαιμονίων, εωσφόρων κτλ. Και ποια είναι, πώς επιδρούν, αν θέλετε, ποια είναι η επίδρασή τους στο άλλον και στο υλικό κόσμο, στο πεδίο. Λοιπόν, αυτό που επανέρχομαι για να ολοκληρώσω, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσω να σου δώσω. Σε πρώτο επίπεδο, ο άνθρωπος, ο προβληματισμένος, διαχωρίζει ότι υπάρχει καλό και κακό και προσπαθεί να κλείνει προς το καλό. Στο δεύτερο επίπεδο, ο άνθρωπος αγνοεί το κακό, είναι σαν να μην υπάρχει. Ο Ιησούς είπε, είπα γιο πίσω μου, δεν κάθομαι να σε αντιμετωπίσω, και ασχολείται μόνο με το καλό. Στο τρίτο επίπεδο, ο άνθρωπος γίνεται αλχημιστής. Χρησιμοποιεί τη μέθοδο της μετάλλαξης και λέει, τι είναι αυτό κακό, θα το κάνω καλό. Τι είναι αυτό ακάθαρτο, θα το κάνω καλό. Αυτή είναι η διαδικασία μέσα από την υπάρχουν στάδια, υπάρχουν προστάδια όμως. Υπάρχουν στάδια λοιπόν, και ανάλογα με την προαγωγή του ο άνθρωπος ή βρίσκεται στο επίπεδο του καλού και του κακού, στο διοικό επίπεδο δηλαδή, που είναι και η καταβολή όλων των προβλημάτων μας. Η διαδικασία η εξόδιος και τα στάδια που αναφέρατε. Δεν άκουσα. Αυτή είναι η διαδικασία η εξόδιος και τα στάδια τα οποία αναφέρετε, όσον αφορά δηλαδή την καθαρτήριο γραμμή που εσείς ακολουθείτε για τον σύγχρονο άνθρωπο. Αυτή είναι. Μάλιστα. Ποια είναι, υπάρχουν και προστάδια, υπάρχουν σε αυτό το ταξίδι της ψυχής τελώνια, δαιμόνια? Υπάρχουν. Γιατί να μην τα υπάρχουν? αποδέχεστε? Βεβαίως. Στο πρώτο επίπεδο υπάρχουν. Στο δεύτερο επίπεδο πόσα στάδια υπάρχουν? Το δεύτερο επίπεδο τα αγνοούμε και στο τρίτο τα κάνουμε. Να περάσουμε όμως στον αστρολόγο μας, τον κύριο Καραμινά. Θα ήθελα να μου πείτε, εσείς αυτή η υδροχοϊκή, αν θέλετε, εποχή, όπως εσείς την έχετε αποτυπώσει και μέσα από τα βιβλία σας και έχετε δημοποιήσει αυτή την άποψη περί υδροχοϊκής Ελλάδας. Να μιλήσουμε λοιπόν για την υδροχοϊκή εποχή, εάν οδηγεί στην ίδρυση και εμπέδωση μιας πανθρησκείας. Τι πιστεύετε, βάσει της αστρολογίας? Ναι. Η αστρολογία δεν απαντάει ακριβώς για μια πανθρησκεία, απλώς δίνει, και το είπα και προηγουμένως, δίνει την δυνατότητα στο να κατανοήσουμε ότι πέρα από όλα είναι οι άνθρωποι να ενωθούν μεταξύ τους, να εκτιμάει, να αγαπάει ο ένας τον άλλον, και αυτό μπαίνει εντός παρένθεσης σαν πανθρησκεία.
υπό αυτή την έννοια μπαίνει. Η αυτοσυνειδησία είναι το μεγάλο ζητούμενο. Το μεγάλο ζητούμενο είναι να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε πάνω στον πλανήτη Γη και δεν έχουμε ο ένας να λέει είμαι του Μωάμεθ και ο άλλος να λέει ότι είμαι του Χριστού. Ο καθένας σαν κοινωνική θέση και σαν κουλτούρα αναπτύσσεται στον τόπο του, στον χώρο του, μπορεί να πιστεύει αυτό που πιστεύει, αλλά να μην βλάπτει τον άλλον, τον όποιον άλλον. Οπότε δεν μπορούμε να λέμε ότι η Ανατολή έχει γιόγκα, δεν έχει γιόγκα, έχει Βούδα, δεν έχει Βούδα, εμείς έχουμε Χριστό κτλ. Εμείς για τη δική μας κουλτούρα σαν Έλληνες, που ξεκινάει και από μια κουλτούρα αρχαιοελληνική και που έχει και άλλες βάσεις πέρα από αυτό που δίδαξε ο χριστιανισμός, γιατί και ο χριστιανισμός πήρε κάποια κομμάτια από την αρχαία Ελλάδα, πήρε κάποια κομμάτια από τον Εβραϊσμό, πήρε κάποια κομμάτια δικά του αυτοτελή και δημιούργησε κάποιες προϋποθέσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σωστό ή λάθος. Σήμερα θα πρέπει εμείς να πάμε με αγάπη και ζεστασιά όλοι οι άνθρωποι, ολόκληρη η ανθρωπότητα στην εποχή του υδροχώου, που στην τελική ανάλυση δεν είναι μιας εβδομάδας εποχή υδροχώου. Αυτό θέλει 2.500 χρόνια. Κάθε 2.500 χρόνια γίνεται οπότε, η αλλαγή αν αυτή τη στιγμή, εποχής, όπως είπε ο Πάτερ προηγουμένως, το 2012 προς 2013 αρχίζει να εμφανίζεται εντός επταετίας ο Αντίχριστος, τότε τα 2.300 χρόνια που θα του έχουν μείνει μπροστά, τι θα κάνει? Γιατί πρέπει, κύριε Καραμινά, να υπάρχουν άλλα 2.300 χρόνια? Γιατί κάθε μία εποχή χαρακτηρίζεται χρονικά από 2.000 ή 2.400. Πολύ ωραία. Και μόλις τελειώσει αυτή η υποτιθέμενη εποχή του υδροχώου, μετά από 2.300 χρόνια, θα πρέπει να έρθει μια άλλη 2.300 χρόνια. Ναι. Και πότε θα τελειώσει αυτή? 2.400 χρόνια σε κάθε μία εποχή. Και πότε θα τελειώσει αυτός ο γήινος ο κόσμος? Αυτό το ξέρει μόνο ο Θεός, μόνο το ξέρω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, άρα λοιπόν ο Θεός, ο οποίος το ξέρει, ναι, το πότε θα τελειώσει αυτός ο γήινος, ο ορατός κόσμος, έτσι το έχει καταγράψει μέσα στην Αγία Γραφή, αν πιστεύετε στην Αγία Γραφή, έτσι και αν πιστεύετε ότι ο Χριστός είναι Θεός. Λοιπόν, έχει πει λοιπόν πότε θα τελειώσει και έχει πει ότι θα ζήσει η ανθρωπότητα. Ακούστε με λιγάκι. Το να πω εγώ ότι ο Χριστός είναι Θεός μπορεί. Αν θέλετε, εγώ δεν σας είπα να το πείτε, αν δεν το πιστεύετε. Βάσει αστρολογίας, δεν σας είπα εγώ να το πείτε. τι διαβλέπετε, κύριε Καραμινά? Μα δεν μπορεί να γίνει η συζήτηση, κυρία Μιχαλονάκη, με έναν τρόπο επίθεση από τον Πάτερ. Ποια επίθεση? Βλέπετε επίθεση? Λέει και στις δικές του απόψεις, δεν έκανε στο πρόσωπό σας. Κατά έναν τρόπο που πρέπει να πιστεύετε εσείς ότι ο Χριστός είναι. Συγγνώμη, δεν θέλετε διάλογο. Αν δεν θέλετε να κάνουμε διάλογο, δεν κάνουμε. Μην λέτε όλη την ώρα αν θέλετε να κάνουμε διάλογο. Διάλογο θα κάνουμε, αλλά εγώ βλέπετε δεν μιλάω καθόλου. Πού βλέπετε την επίθεση? Όχι να ολοκληρώσει, Πάτερ, σας παρακαλώ. Λοιπόν, η εποχή του υδροχώου, καλώς ή κακώς, είναι 2.500 χρόνια περίπου, 450. Έχει οριστεί σε καθημερινό επίπεδο ότι είναι 2.000. Δηλαδή ξεκίνησε ο Χριστός από το 0 και το όρισε η θρησκεία, ναι, ή όποιος το όρισε, και το τελειώνει και το όρισε όπως το όρισε. Και αστρονομικά λένε ότι για το άστρο της Βιθλεέμ ότι είναι 7 χρόνια π.Χ., οπότε έχουμε 7 χρόνια διαφορά. Τέλος πάντων, εγώ δέχομαι αυτό που δέχεται και η Εκκλησία μας, ότι από το 0 μετά Χριστού και φτάνουμε στο 2000. Στην ουσία όμως, αν φτάνουμε το 2000, γιατί να περιμένουμε 12 χρόνια συν 7 του Αντίχριστου για να συμβούν όσα συμβούν σε ένα τόσο σύντομο χρονικό διάστημα? Η ουσία είναι ότι η εποχή του υδροχώου θέλει να δώσει μηνύματα αγάπης, ελευθερίας, φιλανθρωπίας και ό,τι είναι δυσαρμονικό, δύσκολο, δύστροπο, κακοήθη να μην υπάρχει. Από εκεί και μετά, εάν θα πρέπει να έρθει ένας αντίχριστος προκειμένου να τα κάνει λίπα, εάν πιστεύετε, δηλαδή η αστρολογία μπορεί να όχι, δεν είναι η αστρολογία. Να προφητεύσει, ναι. Προφητεύει, προλέγει ή προειδοποιεί για το μέλλον? Προειδοποιεί. Ότι είναι προειδοποιεί. Και εγώ αυτή είναι μια χρονική περίοδος πάρα πολύ δύσκολη, η οποία με βάση την Αγία Γραφή θα μπορούσε να είναι ο Αντίχριστος, θα μπορούσε να μην είναι ο Αντίχριστος, να είναι η κακή διαχείριση των κρατών μεταξύ τους μέσα από όλες αυτές τις διαδικασίες που αναγκαστικά εξελισσόμεθα. Τελικά η αστρολογία είναι απάτη, εσείς βέβαια δεν αντίκειται στην εμπορευματοποιημένη αστρολογία, είναι μύθευμα ή σκοτεινή προφητεία? Εσείς, Πάτερ, τι πιστεύετε για την αστρολογία? Μάλιστα. Αυτό που πιστεύει η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι τους αιώνες, ότι δεν μπορεί κανένα άστρο και κανένας αστρολόγος έτσι να καθορίσει τη μοίρα μας, να καθορίσει το μέλλον, να καθορίσει τα γεγονότα, τις εξελίξεις κλπ. Και πιστεύω ότι είναι μια μεγάλη
αν όχι απάτη, έτσι κάποιοι είναι και απατεώνες, κάποιοι από τους αστρολόγους, αλλά είναι μια μεγάλη κοροϊδία η οποία... Όχι, αν έρχεται σε αντίθεση με την χριστιανική παράδοση η αστρολογία. Φυσικά και έρχεται.